Λοιπόν, είμαστε στο κέντρο της Αθήνας. Την κακή μεριά της Αθήνας, θα λέει κανένας. Για χαρά. Την βρώμικη μεριά της Αθήνας. Σταμάτα, ρε. Και θα πάμε να φάμε το cheat meal του Ρόνι Κόλμαν μετά από μια προπονησάρα στήθους που παίξαμε. Όλοι ξέρουν ότι μετά το στήθος τρως. Προφανώς πρέπει να γεμίσουν τα βυζιά μας με γλυκογόνο και θρεπτικά συστατικά. Ο Ρόνι Κόλμαν, ρε φίλε, είπε σε μια πρόσφατη συνέντευξη ότι το cheat meal του μετά τους αγώνες είναι πίτσα και σαμπάνια. Always pizza. Yeah. Pizza and Dom Perignon. Θα τους ρωτήσουμε αν έχουν σαμπάνια, γιατί έχουμε έρθει στην Domino's. Όποιος δεν ξέρει, ο Ρόνι Κόλμαν δούλευε στην Domino's, έχει φωτογραφίες. Οπότε, πού άλλο θα φάμε από την Domino's. Not sponsored, by the way. Πάμε να δούμε τι θα πάρουμε. Εγώ λέω, επειδή η πίτσα είναι απλά υδατόφραγκας κλπ. Yeah. Να πάρουμε κάτι που να περιέχει λίγο κρέας με πρωτεΐνη. Συμφωνώ. Γιατί μέγιστη πρωτεΐνη-σύνθεση. Είναι κρίμα δηλαδή. Επίσης, θέλεις να γεμίσουμε το κράστι με Φιλαδέλφια, πιστεύω θα είναι πολύ ωραία. Τι είναι όλα αυτά, ρε. Εγώ νόμιζα ότι είχε απλά 5 πίτσες διαφορετικές. Ούτε καν, bro. Ρε φίλε, ο Ρόνι πιστεύεις έπαιρνε μεσαία, μεγάλη ή τζάμπο. Νομίζω ότι νομίζω έτρωγε 2 τζάμπο. Αλλά εμείς θα πάμε 2 οι δυο μας. Έχετε κάτι με κοτόπουλο? Ωραία, μία μπάρμπικ. Έχει κάτι αλφρέντο μήπως? Με μακαρόν. Τα βλέπει τα μαγουλά μου, θα γίνουν διπλάσια. Μία μπάρμπικ και μία αλφρέντο. Έρχεσαι εδώ για να φας vegan pizza, ρε φίλε. Έλατε, καλύτερα κάτι σπίτι. Σε 15 λεπτά, ωραία, τέλεια. Όντως, θες να το κάνουμε αυτό τώρα? Τι? Ο Ρόνι Κόλμαν κανονικά έπαιρνε σαμπάνια μαζί με την πίτσα του, ρε φίλε. Θες να πάμε σε ένα περίπτερο να πάρουμε ένα περίπτερο κρασό? Όχι, ρε φίλε, τι είμαστε φοιτητές. Πολύ φοιτητικό lifestyle αυτό τώρα. Domino's πίτσα και κρασί. Ωραία, έχω ένα πολύ καλό. Είναι φίλος μου ο τυπάς αυτός. Φτιάχνει κρασί. Όχι ακριβώς. Okay, αλλά φτιάχνει άλλα πράγματα. Κατάλαβα. Πάμε. Σαμπάνια έχεις όμως? Πρέπει να ψάξουμε, νομίζω σπίτι έχω τσίπουρο. Τσίπουρο. Έπινε ο Νικόλαν τσίπουρο. Πρώτα πράγμα περιμένουμε 15 λεπτά. Εν τω μεταξύ, πώς γίνεται μια πίτσα να γίνεται σε 15 λεπτά? Άρα σημαίνει ότι θα είναι φρέσκια, μάλλον. Ελπίζω να είναι έτσι όπως τη λέει ο δεύτερος διαφήμιση, μπρο. Δεν θέλει παραπάνω ώρα να ψηθεί μια πίτσα. Όχι, τόσο θέλει. Άμα έχουν καλό φούρνο. Τίποτα εκεί που την απλώνεται, μόνο αυτό. Για το βίντεο, κάνω ένα βίντεο που θα φάμε πίτσες γι' αυτό. Δεν θα φαίνεστε, μην αγχώνεστε. Έτοιμη Μίτσο, έλα, πεινάμε. Πεινάμε. Να είσαι καλά, γεια. Let's fucking eat. Τι είναι αυτά εδώ που μας βάλανε? Γιατί είμαστε φλόρι. Μα χειροπρινά. Με πετσέτες και νόμιζα να μας βάζανε γλυκάκι, ρε φίλε. Πω, είσαι χοντρός. Μου λέει γιατί μυρίζει σαν γλυκό, είναι η barbecue sauce, είναι γλυκιά. Μυρίζει. Μήπως είναι η ζύμη, ρε φίλε. Μήπως μας έβαλαν γλυκές πίτσες. Δεν ξέρω, bro. Με μερέντα. Πίτσα με μερέντα. Τέτοιο θα πιούμε σαμπάνια ή όχι? Ναι, έλα, πάμε πάλι. Τελική τιμή 19-15. Πάμε να δούμε αν όντως άξιζε. Πώς φαίνεται η περιοχή? Δεν μ' αρέσει καθόλου, φίλε. Δεν θα έμενε εδώ πέρα. Ποτέ δεν θα έμενε. Γιατί ρε, εντάξει, μπορεί να σε κλέψει, αλλά μπορεί να κλέψει κι εσύ. Άρα όλα συσταθμίζονται. Να ξέρει είσαι καλά. Όσο έχει σηκωμένα μανίκια και φαίνονται πύχε, δεν σου κάνουν τίποτα. Το μαχαίρι δεν το εμποδίζουν πάντω οι πύχε μου. Ακούστε, σε αυτή τη γειτονιά έχω δει πολλά σκηνικά. Έχω δει τυπάδε να βαράνε τυπάδε. Προσπάθησα να βοηθήσω, δεν βοήθησα ποτέ. Δεν λες και πολλά σε αυτή τη γειτονιά, να ξέρεις. Ήρθε η ώρα, φίλε. Πάμε να φάμε. Έχεις να πάρει ντόμινο. Νομίζω μια φορά στην ζωή μου. Κι εγώ μια φορά. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν, δεν βρήκαμε σαμπάνια, αλλά βρήκαμε τσίπουρο. Ακόμα καλύτερα. Οπότε θα δοκιμάσουμε τσίπουρο. Τσίπουρο έχω να πιω από τότε. Τσίπουρο, μα κρασί είναι. Κρασί είναι. Ωραία, έχει μεθύσει ήδη, ρε. Μια μέρα η μάνα μου είχε βάλει στο ψυγείο ένα μπουκάλι και όπως όλοι μας νόμιζε ήταν νερό. Τσίπουρο, ναι, και το κλασικό. Ήπια τρεις γουλιές και μετά το κατάλαβα. Δεν πίνουμε αλκοόλ μέσα σε αυτό το σπίτι. Τα μόνα ποτήρια που βρήκα που μπορείς να βάλεις μέσα αλκοόλ. Ωραία, ό,τι πιο μήμη υπάρχει, ρε. Καλά είναι, ρε. Πάμε, ανοίγουμε πίτσες. Ανάποδα την ανοίγεις, ρε, μπρο. Νομίζω ότι η δικιά μου είναι πιο ωραία. Τι, η δικιά σου είναι μόλι μέσα στη σάλτσα, ρε. Είναι πιο Ρόνι Κόλμαν, έτρωγε chicken nuggets. Είμαι πιο κοντά. Φαντάσου ο Ρόνι να δούλευε ακόμα στον Domino's και να είμαστε σερβιρ. Πρέπει να τη φάμε όλοι. Μπρο, δεν είναι το πιο δυσκολιαστικό να το κάνει αυτό ενώ τρώσει ήδη 5.000 τον μήνα. Ισχύει. Όπω φίλε, είναι πολύ ωραία. Ή πεινάω πάρα πολύ. Δεν πεινάω καθόλου. Εγώ βάλα λεπτή ζύμη και ολική. Είναι ωραίο, ρε φίλε, γιατί όταν βάλει πολύ ζύμη στην πίτσα, τόσο ψωμί σκέτο. Πάντω είναι clean pizza νομίζω. Δεν έχει πολλά λάδια. Νιώθει και το κοτόπουλο. Ωραία είναι και η barbecue. Ωραία είναι. Και να το δοκιμάσαι. Αυτή είναι πιο αλμυρία, αυτή είναι πιο γλυκιά. Έλα, όπω ο Ρόνι, πρέπει να το κάνουμε. Για μπάντι. Δεν θυμάμαι πότε έχω να πιω αλκοόλ. Καλό είναι, αλλά λευκό κρασί είναι. Μια χαρά. Ναι, είναι λευκό και είναι ωραίο. Αν ήταν κόκκινο, φίλε, δεν θα μου άρεσε καθόλου. Βασικά κρασί πείτε, αλλά όχι πολύ αλκοόλ. Γενικά το αλκοόλ είναι αχρίαστο, ρε φίλε. Μείνετε στην πραγματικότητα, γενικά, όσο μπορείτε. Σκέψτε τώρα να είσαι ο Ρόνι και να είσαι στους αγώνες και να θέλεις σαμπάνια και πίτσα post show. Εντάξει, μετά τους αγώνες θες να βγάλεις λίγο στρες, μα να ξέρεις τι στρες έχουν αυτοί σε όλους τους αγώνες. Εγώ στόπα την είναι πολύ. Με να βγει τα κομμάτια. Είναι καλά. Θα δώσω διπλά. Σκέψου και πιο μεγάλη. Λένε ότι ο Ρόνι έτρωγε 10.000 θερμίδες στον όγκο. Τώρα αν ήμασταν φροντιδί θα έφερα εγώ την κοκτέιλ σος που έχω μέσα στο ψυγείο και τα βάζαμε πάνω, αλλά όχι. Γιατί είσαι κοκτέιλ σος στο ψυγείο? Τι έτσι θα πω.
κέτσαπ εγώ. Δεν γίνεται, δεν κατεβαίνει το ρύζι χωρίς κέτσαπ. Πιστεύει θα φτάσει ποτέ να τρώσει πάνω από 6.000 θερμίδες για ούγκο. Πόσο? Πάνω από 6.000. Νομίζω δεν χρειάζεται κάποιος να το κάνει αυτό. Ο Ρόνι το έκανε. Ο Ρόνι Κόσμαν ήταν 130 κιλά stage win. Κατά τη γνώμη μου είναι ο Goat, φίλε. Βασικά δεν ξέρω αν είναι ο Goat, γιατί είναι και ο Άρνολτ. Αν ήταν 130, σκέψω ότι πρέπει να φας μόνο 400-350 με 400 πρωτεΐνη. 1500 θερμίδες πρωτεΐνη. Δεν μου είπες ότι ξεκινάει τη μέρα του με... Νέσκουι. Με Νέσκουι. Μπορώ, δεν ξέρω πώς έχει αντέξει όλα αυτά που έχει κάνει. Εντάξει. Όχι μόνο σωματικά, και μέσα εσωτερικά. Εντάξει, ο Τζέι Κάτερ είναι πολύ, σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Γιατί έκανε πιο σωστή προπόνηση. Πιο σωστή. Πιο σωστή. Μπορεί να πει κάποιο πιο σωστή προπόνηση. Αυτό που έκανε ο Ρόνι λειτουργούσε για τον Ρόνι. Αλλά σίγουρα υπήρχε και πιο σωστό τρόπο να προπονηθεί. Και σίγουρα θα ήταν σε καλύτερη κατάσταση τώρα. Και πάλι θα έχει τα Mr. Olympia δηλαδή. Εντάξει, αν δεν σ' άρεσε να κάνει όμω την άλλη προπόνηση, νέο και δεν θα προπονηθεί σκληρά. Άρα, αν δεν μπορεί να το αλλάξει μέσα στο μυαλό σου αυτό, να πει ότι θα προπονούμε σκληρά αλλά έξυπνα, εντάξει, μάλλον καλύτερα να κάνει απλά σκληρή προπόνηση. Αλλά ήταν και powerlifter, που ξέρει. Γι' αυτό μάλλον. Κάτι φωτογραφίες του που λένε ότι ήταν έτσι φυσικός. Πιστεύεις ισχύει. Παλιά. Τι είναι από τους πιο γενετικά πλητισμένους άνθρωποι στον κόσμο. Δεν πιστεύεις ότι θα μπορούσε να ήταν natural έτσι σε αυτή τη φωτογραφία. Δεν υπήρχε αλλαγή από χρονιά σε χρονιά, δεν ξέρω. Γενικά είναι λίγο ότι να είναι, δηλαδή όταν τον είχα ρωτήσει, λέει τα βασικά ξέρω. Οπότε η απαντήση του μπορεί να μείνει και στάντερ. Το τρέν σου, το μπολτόν σου. Ναι, όταν τον είχε ρωτήσει ότι πάσο ρόλο ήταν μέσα στα φάρμακα, εννοώ τα ψυχοφάρμακα. Αυτά που σου κάνουν να γίνει περίεργα τέλο πάντων. Έλα, μπρο, φάε. Ποιος ήταν μέσα στον Ολυμπίτσα. Στις 10.000 μέρες που είχα κάνει, είχα φάει μία που ήταν πιο χοντουζίμ και την είχα μετρήσει 1.300. Νομίζω ότι είχε ποτήρι γάλα. Γάλα και μπισκοτάκια. Ωραία, μπρο, αυτό είναι καλό κόμμα. Γάλα και ντόνατ. Ντόνατ. Εγώ τα φτιάχνω σπιτικά εδώ πέρα. Μπορείς να βάλεις στο κοβούτυρο. Άμα βάλεις σοκολάτα, έχει ξεφεύγει. Βάζεις αλεύρι βρώμης ή αλεύρι ριζιού, πρωτεΐνη, λίγο βούτυρο, γάλα μυγδάλου, αυγά. Εντάξει, δεν είναι τόσο ανθυγιεινό. Από το να πάρεις απ' έξω τώρα. Αλλά είναι πολλά calories, αυτό σίγουρα. Μεξί, τι έχει μέσα φέτα, είναι πολύ αλμυρό. Εσύ. Εγώ το κάνω sushi roll. Σασίμι. Εγώ είναι κόλμα μου, έδωσε πιο μεγάλες πίτσες. Αυτό είναι πολύ εύκολο για ένα cheat meal. Νομίζω αυτό είναι το κανονικό γεύμα. Καλά, γενικά εδώ οι βρωμιές σου στη διατροφή του για να φτάσει στη θερμίδα σου. Οπότε... Δεν μπορεί να μου πει άλλο ότι κάνει cheat meal ενώ τρώει νέσκου και κρονιά την καρβί. Δηλαδή, τι cheat meal. Καταρχά, κάθε μέρα δεν πήγε σε ένα εστιατόριο και έτρωγε chicken wings. Νομίζω. Το μπουφέ. Ναι. Εντάξει, όταν όμω είναι μετά το contest δεν έτρωγε τέτοια. Έτρωγε τέτοια στο contest, δεν μπρο. Πιστεύει ότι πρέπει να κατέβει για αγώνε και να έτρωγε 3-3.500 θερμίδε. Ο Μπάμψε τρώει πάρα πολύ λίγε όμω. Okay. Είναι και τι βάζει, φίλε. Ο Μπάμψ λογικά βάζει λιγότερα πράγματα, αλλά δεν καίει το ίδιο. Και ο Μπάμψ τη βάζει σίγουρα. Απλά επειδή έχει και το αυτοάνωσο, νομίζω ότι βάζει λίγο πιο safe πράγματα. Ξέρει ότι αυτό το αυτοάνωσο είναι. Ουδιολογία για να μην κατέβει ο πενητή. Όχι. Ότι είναι όντω ή δυσκολεύει πράγματα. Γιατί αν πήψε με δεύτερο. Είναι role model για πάρα πολλού. Ο Σίμπαμ κάνει ό,τι θέλει τώρα, φίλε. Είναι το πρόσωπο του κλάση. Και δυστυχώ, φίλε, το κλάση δεν πλήρωνε το ίδιο με το Open. Αυτό είναι μεγάλη δακία. Είδα που πήρε 50 χιλιάρικα και ο άλλο πήρε 450. Ενώ ο Σίμπαμ είναι ο πιο γνωστό, δε φίλε. Μπρο, έχουν την ίδια δημοσιότητα τα δύο σοου. Δεν καταλαβαίνει γιατί ο ένα. Πιο πολλά έχει. Πολύ πιο εντάξει, τέλο πάντων. Έχει... Δηλαδή δεν είναι το ένα, α πούμε, δεν το βλέπει τη μάνα του και παίρνει 50.000 και το άλλο το βλέπουν όλοι. Τέλο. Easy dub. Έχεις λίγο ψωμί ακόμα. Άρα γράφω το μήνυμα. Μπο. Πώς είσαι. Μια χαρά ρε. Άνετος. Γιατί μπορεί να είσαι ένας. Γιατί είμαι χοντρός. Θα φάμε λιγάκι. Έλεγε ότι έτρωγε κάτι chocolate chips, μπισκοτάκια. Μπρο, δεν ξέρω, θα γίνει χοντρή ρε. Μπρο, σε ένα μήνα θα είμαι 120 κιλά. Κατευθυνόμαστε για το δεύτερο γεύμα. Είμαστε στο κέντρο, οπότε πιστεύω μπορείτε να φανταστείτε ποιο είναι το δεύτερο cheat meal του Ρόνι. I go to McDonald's. Grab my quarter pounders with cheese, 3-4 chocolate chip cookies. Πάντα καταλήγουμε στα McDonald's. Δυστυχώς. Σε κάθε βίντεο που θέλουμε να κάνεις κάτι με cheat meal, κάποιος θα φάει από το McDonald's. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Πρέπει να ολοκληρωθεί η αποστολή. Θα τα φάμε τα μπέργκερ. Θα φάμε γιατί είσαι αλάνι, δεν αναφέρομαι δεν πέφτει. Το τσέπανο δύναμη εδώ πέρα. Πάμε λίγο. Πάμε για βρώμικο challenge. Έχουμε μια ομαδική και είσαι ο Θεός μας τώρα. Α, σοβαρά. Ένα απλό κοινό θνητό σήμερα, όπω και εσεί. Απλά είμαι πανδιάσμο και έχω όλα τα ταλέντα και τα χάρισματα. Έχω το χάρισμα του δημόσιου λόγου, το χάρισμα τη εμφάνιση του ταλέντου. 90-110 κιλά. Πακράτιο. Πέρα από θετικά σου έχει φέρει καθόλου μπάκλα όλα αυτά. Κανένα μπάκλα. Προτιμώ να περνάω και μισούσα να περνάω παρατήρητο. Αυτό καλύπτει τα πάντα. Σωστό.
φίλε, όποτε μου μιλάς και όποτε πετυχαίνω, με γεμίζει θετική ενέργεια. Αυτό που σου αρέσει. Το αισθάνεσαι! Το αισθάνομαι, γαμό! Το πώς είναι την gratitude! Δεν μπορεί να έχω σηκωθεί να τρώω McDonald's για τα βίντεο! Πάμε, πάμε. Ναι, για τα βίντεο και καλά, παλιό. Ναι, ναι, αφού ξέρουν όλοι πόσο τα μισή ώρα, φίλε. Τέλος πάντων, πάμε επειδή το έκανε ο Ρόνι Κόλμαν τώρα. Μπρο, ο Ρόνι Κόλμαν δεν χωρούσε να μπει εδώ μέσα, να ξέρει. Ισχύει, πήγαινε. Με το ζόρι κολλάω εγώ να ξέρει. Έναξε παραγγελία. Λοιπόν, τι πήρε ο Ρόνι Κόλμαν. Έπαιρνε quarter pound. Δεν ξέρω πόσα τρώει. Ναι, και καλά δεν ξέρεις. Έλα, αφού κάθε μέρα αυτό τρως. Να το. Quarter pound. Αυτό έπαιρνε. Α, μικρό φαίνεται, εντάξει. Μόνο μιλόπιτα έχει μείνει, τα έχουν φάει όλα. Μιλόπιτα, ρε, σιγά μου φάω μιλόπιτα. Τι θες ένα μιλξέ και εσύ να πιεις. Όχι, ρε. Θες νερό. Όχι. Έλα, ρε. Κεράσω ένα νεράκι τον καμεραμάν. Όχι σήμερα. Μου πρότεινε μιλόπιτα, μπρο. Είχε άπειρο κόσμο. Πήρα quarter pound chicken with cheese. Δεν το έχω ξαναπάρει. Γενικά δεν τρώω από McDonald's όπως ξέρετε. Μπρο, αυτό είναι παιδικό γεύμα. Κοίτα, σιγά μην έτρωγε μόνο ένα τέτοιο ρόνι. Αλλά ρε φίλε στο podcast έτσι είπε. Ότι quarter pound with cheese, ξέρω εγώ. Πάμε να δοκιμάσω. Μάλλον εδώ στην Αθήνα τα κάνουν πιο μικρά. Α, δεν άρεσε μου για McDonald's. Μπορείς να καταλάβεις το μπιφτέκι, δεν είναι λιωμένο δηλαδή. Είναι το μόνο τυρί που φαίνεται το ίδιο στις διαφημίσεις με αυτό που το παίρνεις. Είναι το τσέντερ, το ψεύτικο. Δεν είναι ψεύτικο, ναι, ρε φίλε. Δεν έχει μπισκότα, by the way. Θα πάρουμε. Οπότε θα πάμε στο περίπτωμα να πάρουμε. Το καλύτερο. Πού θα πάρουμε. Oh, shit. Φουρνό. Πάμε στο φούρνο. Πιστεύω ότι είναι 10 τέτοιο ώρα. Γενικά το cheat meal του ρε φίλε δεν με ενθουσίασε πάρα πολύ. Ήταν απλός άνθρωπος γενικά. Ο Σύμπα μας τρώει κάτι περίεργα. Θα το κάνουμε και αν θέλετε, γράψτε στο σχολείο να το κάνω σε άλλο βίντεο. Άλλο γυμάσιο. Το τελειώνω και πάμε να φάμε μπισκότο. Δεν σας πρέπει να βγάλουμε καπλά να τα μπισκότα. Εγώ θέλω το απλό αυτό, το κλασικό. Το απλό, είσαι απλό τύπος. Ή όχι, μισό λεπτό. Αυτό τι έχει μέσα. Σταφίδα νομίζω. Κομματάκια μαύρη σοκολάτας. Το ίδιο δεν είναι γι' αυτό. Αυτό είναι η πραγμή, κομματάκια σοκολάτας. Το τέρμα αριστερά. Αυτό ναι, είναι μάτσα, το τσάι μάτσα το πράσινο. Όχι, το κλασικό ήθελα, απλά ήθελα λίγο μεγαλύτερη ποσότητα. Ας πάρω το μεγάλο, το μεγάλο βάλω. Και εγώ θα πάρω, ναι. Εσύ δεν μπορείς να θες κάτι άλλο, μπρο, με δελάνεις. Α, φάει δύο τέτοια εσύ, ρε. Όχι, εντάξει. Ρε φίλοι, κοίτα, ο Ρόνι έπαιρνε πολλά chocolate chips. Εμείς θα πάρουμε ένα μεγάλο, το ίδιο είναι. Εγώ θα πάρω... Νίκο, θα πάρεις κάτι, μπρο. Άσε με το σκεφτώ, βλέπω. Να μου πεις, γιατί έδωσε 6 ευρώ για να φας δύο μπισκότα. Μπρο, chocolate chip cookies, δες εδώ. Τι. Είμαι σάκερ για μπισκότα γενικά, να ξέρεις, μπρο. Πάνω το κεφάλι μου, θα βλέπεις. Ήρθε η ώρα για taste test. Αλήθεια, δεν είναι χορηγούμενο το βίντεο, μάγκες. Δώσουμε ένα κομματάκι, ρε. Μπρο, είναι το καλύτερο. Είναι τραγανό και μαλακό ταυτόχρονα. Δεν ξέρω, ήδη με πόνισε λίγο το δόντι μου. Φουλ ζάχαρη. Την κασκασμένη αύριο για την προπόνηση. Έτσι ολοκληρώνεται το cheat meal του Ρόνι Κόλμαν, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν θέλετε να κάνω και άλλα τέτοια παραπάνω. Φάει και από το άλλο, να μας πεις. Να δοκιμάσω. Ναι, φάει, φάει. Κάτι πάμε. Αυτό είναι salted caramel. Δεν ξέρω ποιο είναι πιο ωραίο. Το μαύρο είναι πάντα πιο ωραίο. Holy shit. Νομίζω το δικό μου αρέσει λίγο παραπάνω, αλλά και αυτό γαμάει, πρέπει να ξέρεις. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Εγώ να ξέρετε, αν είχα και ένα ποτήρι γάλα δίπλα τώρα, θα είχα γίνει 100 κιλά instant. Αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε subscribe στο βίντεο και αυτό. Τα λέμε στο επόμενο. Bye. Νιώθω το sugar coma, bro. Bro, θα δώσα και λίγο στον Νίκο, γιατί εγώ παίζει να πέφτα για ύπνο να μετρώ άλλη μια μπουκιά. Bro, μου άνοιξε η όρεξη αυτή. Κάναμε λάθος με το quarter pound. Ήταν 2. Δεν πειράζει να πληρώσαμε με τα μπισκότα που ήταν τεράστια, παιδιά. Καλά τα cheat meal του, αλλά περίμενα περισσότερα για ένα τέτοιο τύπο, ρε φίλε. Περίμενα να τρώει, τι να σου πω. 2 πίτσες, 4 quarter pounds, αυτό ένα πακέτο μπισκότα, όλα αυτά ξέρω. Πρέπει να τα κάνει απλά. Αυτό πρέπει να είναι το ένα γεύμα από τα 7 cheat meal. Μπορεί. Αυτό είπε όμως στο podcast.